Η προφητεία του Οσίου Νείλου του Νέου και Μυροβλήτου, του εν το Αγίο Όρη του Άθωνος ασκήσαντος προ 600 ετών, περί της ελεύσεως του Αντιχρίστου και εν το τέλει του αιώνος ανθρώπων, κατά το 1900 έτος, βαδίζοντες προς τον μεσασμόν του 8ου αιώνος, άρρητε ο κόσμος του καιρού εκείνου να γίνεται αγνώριστος. Όταν πλησιάσει ο καιρός της ελεύσεως του Αντιχρίστου, θα σκοτιστεί η διάνοια των ανθρώπων από τα πάθητα της σαρκός και θα πληθυνθεί σφόδρα η ασέβεια και η ανομία. Τότε έρχεται ο κόσμος να γίνει αγνώριστος, μετασχηματίζονται εμορφέ των ανθρώπων και δεν θα αναγνωρίζονται οι άνδρες από τας γυναίκας, δια της ανεσχύντου ενδυμασίας και των τριχών της κεφαλής. Οι τότε άνθρωποι θα αγριέψουν και θα γεννούν ως αν θηρία από την πλάνη του Αντιχρίστου. Δεν θα υπάρχει σεβασμός εις τους γονείς και γεροντότερους, η αγάπη θα εκλείψει και οι δε ποιμένες των χριστιανών, αρχιερείς και ιερείς, θα είναι τότε άνδρες κενόδοξοι, παντελώς μη γνωρίζοντες την δεξιάν οδόν από την αριστεράν, θα αλλάξουν τα ήθη και οι παραδόσεις των χριστιανών και της Εκκλησίας. Η σοφροσύνη θα απολεστεί από τους ανθρώπους και θα βασιλεύει η ασωτεία. Το ψεύδος και η φιλαργυρία θα φτάσουν εις των μέγιστων βαθμών και ουέ εις τους θησαυρίζοντας αργύρια, επορνίε, μοιχείε, ασενοκητίε, κλοπέ και φόνοι θα πολιτεύονται εν το καιρό εκείνο και δια την ενέργεια της μεγίστης αμαρτίας και ασελγίας ο άνθρωπος θέλουν στερηθεί την χάρη του Αγίου Πνεύματος, όπου έλαβον εις το Άγιον Βάπτισμα ως και την τύψην της συνειδήσεως. Εκκλησίε δε του Θεού θα στερηθούν ευλαβών και ευσεβών ποιμένων και αλίμονων τότε εις τους εν το κόσμο ευρισκομένους χριστιανούς, οι οποίοι θα στερηθούν τελείως την πίστην, διότι θα αναχωρούν από τον κόσμον εις τα ιερά καταφύγια, δια να έβρουν ψυχικήν ανακούφισιν των θλίψεών των, και παντού θα ευρίσκουν εμπόδια και στεναχώριας, και πάντα ταύτα γεννήσονται, δια το ότι ο Αντίχριστος θέλει κυριεύσει τα πάντα και γεννήσεται εξουσιαστής πάσης της οικουμένης και θα ποιεί τέρατα και σημεία κατά φαντασίαν. Θέλει δε δώσει πονηράν σοφίαν εις των ταλέπορων άνθρωπων, δια να εφεύρει να ομιλεί ο εις προς τον άλλον από την μία άκρη της γης έως την άλλην. Τότε θα πέτανται στον αέρα ως πτηνά και διασχίζονται στον βυθόν της θάλασσας ως ιχθύες. Και ταύτα πάντα απειούντες οι δυστυχείς άνθρωποι, διαβιούντες εν ανέση, μη γνωρίζοντας οι ταλέποροι ότι ταύτα εστίν πλάνη του Αντιχρίστου. Και τόσον θα προοδεύσει την επιστήμη κατά φαντασίαν ο πονηρός, ώστε αποπλανήσε τους ανθρώπους και μη πιστεύσει εις την ύπαρξη του τρισυπόστατου Θεού. Τότε βλέπον ο Πανάγαθος Θεός την απώλεια του ανθρωπίνου γένους, θέλει κολοβώσει τα ημέρας, δια τους ολίγους οζωμένους, διότι θέλει πλανήσε ή δυνατόν και τους εκλεκτούς. Τότε ευνηδίως θέλει έλθει η δίστομος ρομφαία και θα θανατώσει τον πλάνον και τους οπαδούς αυτού. Ο Όσιος Νείλος, ο νέος ο Μυροβλήτης, εορτάζουμε την έβρεση των τιμίων λειψάνων του στις 7 Μαΐου. Καταγόταν σύμφωνα με την ακολουθία του που εκδόθηκε το 1847 από τον Άγιο Πέτρο της Κινουρίας. Όταν ο Νείλος ήρθε σε κατάλληλη ηλικία, μαζί με τον θείο του Μακάριο που ήταν δάσκαλός του στα Ιερά Γράμματα, εντάχθηκαν στο μοναστήρι της Μαλεβής. Εκεί ο Νείλος χειροτονήθηκε ιεροδιάκονος και στη συνέχεια ιερομόναχος. Κατόπιν πήγε στο Άγιον Όρος, όπου ασκήτευσε στο σπήλαιο του Αγίου Πέτρου του Αθωνίτη, στο Καραβοστάσι, επί πολλά χρόνια και είναι άγνωστο πως τρεφόταν, αφού το σπήλαιο είναι απρόσιτο. Πέθανε ειρηνικά στις 12 Νοεμβρίου του 1651. Ο τάφος του βρέθηκε στις 7 Μαΐου του 1845 από μοναχό ονόματι Εχμάλωτο, που του είχε υποδείξει τον τόπο στον ύπνο του ο ίδιος ο Άγιος. Κατά την ανέβρεση του τάφου έγιναν πολλά θαύματα.
Από τον τάφο του ανέβιεζε μύρο που γιάτρευε τους πιστούς. Το λείψανό του βρίσκεται στο μοναστήρι της Μεγίστης Λαύρας. Τιμάται ως προστάτης της Κινουρίας. Ο Φώτης Κόντογλου έχει ζωγραφίσει την σεπτή εικόνα του στο ναό του Αγίου Νικολάου κάτω Πατησίων Αχαρνών. Γιατί η εξομολόγηση σώζει. Του Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου. Γέροντα, στα πρώτα χρόνια του χριστιανισμού, οι χριστιανοί έκαναν δημόσια εξομολόγηση. Βοηθάει αυτό? Άλλα τα πρώτα χρόνια του χριστιανισμού και άλλα τώρα. Σήμερα αυτό δεν βοηθάει. Γιατί, γέροντα? Τότε είχαν πιο πολύ ζήλο. Και πιο πολύ ζήλο είχαν και δεν είχαν αυτά που έχουμε σήμερα οι άνθρωποι. Τώρα βλέπεις τα ανδρόγυνα χωρίζουν στα καλά καθούμενα. Δεν είναι όπως παλιά. Έχουν απομακρυνθεί οι άνθρωποι από το μυστήριο της εξομολογήσεως και γι' αυτό και πνίγονται από τους λογισμούς και τα πάθη. Πόσοι έρχονται και ζητούν να τους βοηθήσω σε κάποιο πρόβλημά τους και ούτε εξομολογούνται ούτε εκκλησιάζονται. Εκκλησιάζεσαι καθόλου? Τους ρωτάω. Όχι, μου λένε. Εξομολογήθηκες καμιά φορά? Όχι, ήρθα να με κάνεις καλά. Μα πώς? Πρέπει να μετανοήσεις για τα σφάλματά σου, να εξομολογείσαι, να εκκλησιάζεσαι, να κοινωνάς όταν έχεις ευλογία από τον πνευματικό σου και εγώ θα κάνω προσευχή να γίνεις καλά. Ξεχνάς ότι υπάρχει κι άλλη ζωή και πρέπει να ετοιμαστούμε για εκεί. Κοίταξε, πάτερ, αυτά που λες, εκκλησίες, άλλη ζωή κτλ. Εμένα δεν με απασχολούν. Αυτά είναι παραμύθια. Έχω πάει σε μάγους και medium και δεν μπόρεσαν να με κάνουν καλά. Έμαθα ότι εσύ μπορείς να με κάνεις καλά. Άντε τώρα, τους μιλάς για εξομολόγηση για τη μέλουσα ζωή και σου λένε αυτά είναι παραμύθια. Και από την άλλη μεριά, βοήθησέ με, παίρνω χάπια. Πώς, με μαγικό τρόπο θα γίνουν καλά? Και βλέπεις, πολλοί, ενώ έχουν προβλήματα που τα προκάλεσαν οι αμαρτίες τους, δεν πηγαίνουν στο πνευματικό που μπορεί να τους βοηθήσει θετικά, αλλά καταλήγουν να εξομολογούνται στους ψυχολόγους. Λένε το ιστορικό τους, τους συμβουλεύονται για τα προβλήματά τους και αν έχουν να περάσουν ένα ποτάμι, τους ρίχνουν μέσα και ή πνίγονται ή βγαίνουν. Αλλά πού βγαίνουν? Ενώ αν πάνε να εξομολογηθούν στο πνευματικό, θα περάσουν στην άλλη όχθη από τη γέφυρα, άνετα, γιατί με το μυστήριο της εξομολογήσεως ενεργεί η χάρις του Θεού και λυτρώνονται. Γέροντα, μερικοί λένε, δεν βρίσκουμε καλούς πνευματικούς, γι' αυτό δεν πάμε να εξομολογηθούμε. Αυτά είναι δικαιολογίες. Κάθε πνευματικός έχει θεία εξουσία, εφόσον φοράει πετραχύλι. Τελεί το μυστήριο, έχει τη θεία χάρη και όταν διαβάσει την συγχωρητική ευχή, ο Θεός σβήνει όλες τις αμαρτίες τις οποίες εξομολογηθήκαμε με ειλικρινή μετάνοια. Από μας εξαρτάται πόσο θα βοηθηθούμε από το μυστήριο της εξομολογήσεως. Ήρθε εκεί στο καλύβι μια φορά κάποιος που είχε ψυχολογικά προβλήματα με το λογισμό ότι έχω διορατικό χάρισμα και θα μπορούσα να τον βοηθήσω. «Τι προβλέπεις για μένα?» μου λέει. «Να βρεις», του λέω, «ένα πνευματικό να εξομολογείσαι, να κοιμάσαι σαν το πουλάκι και να μην παίρνεις χάπια». «Δεν υπάρχουν», μου λέει, «σήμερα καλοί πνευματικοί. Παλιά υπήρχαν. Έρχονται με καλό λογισμό ότι θα βοηθηθούν, αλλά δεν δέχονται αυτό που τους λες και κρίμα στα ναύλα. Βλέπω όμως και μια καινούρια τέχνη του διαβόλου. Βάζει στους ανθρώπους το λογισμό ότι αν κάνουν κάποιο τάμα και το εκπληρώσουν και αν πάνε και κανένα προσκύνημα είναι εντάξει πνευματικά. Και βλέπεις πολλούς να πηγαίνουν με λαμπάδες και με τάματα στα μοναστήρια, στα προσκυνήματα, να τα κρεμάνε εκεί, να κάνουν και μεγάλους σταυρούς, να κλαίνε και λιγάκι και αρκούνται σε αυτά. Δεν μετανοούν, δεν εξομολογούνται, δεν διορθώνονται και χαίρεται το ταγκαλάκι. Γέροντα, ένας άνθρωπος που δεν εξομολογείται μπορεί να είναι εσωτερικά αναπαυμένος. Πώς να είναι αναπαυμένος? Για να νιώσει κανείς ανάπαυση πρέπει να πετάξει τα μπάζα από μέσα του. Αυτό θα γίνει με την εξομολόγηση, ανοίγοντας ο άνθρωπος την καρδιά του στο πνευματικό και λέγοντας τα σφάλματά του ταπεινώνεται και έτσι ανοίγει την πύλη του ουρανού. Έρχεται πλούσια η χάρις του Θεού και ελευθερώνεται. Πριν από την εξομολόγηση στην κορυφή του υπάρχει ο Μίχλη, βλέπει θαμπά και δικαιολογεί τα σφάλματά του, γιατί όταν ο νους του είναι σκοτισμένος από τις αμαρτίες δεν βλέπει καθαρά. Με την εξομολόγηση κάνει μία φου και φεύγει ο Μίχλη και καθαρίζει ο ορίζοντας.
Γι' αυτό όσους έρχονται να συζητήσουμε ένα θέμα ή να μου ζητήσουν μία συμβουλή κτλ., αν δεν έχουν εξομολογηθεί ποτέ, τους στέλνω πρώτα να εξομολογηθούν και μετά να έλθουν να μιλήσουμε. Μερικοί μου λένε «Γέροντα, αφού εσύ μπορείς να καταλάβεις τι πρέπει να κάνω για αυτό το θέμα, πες μου». Και να καταλάβω εγώ τι πρέπει να κάνεις, τους λέω, δεν θα καταλάβεις εσύ τι θα σου πω. Γι' αυτό πήγαινε πρώτα να εξομολογηθείς και έλα ύστερα να συζητήσουμε. Γιατί πώς να επικοινωνήσεις και να συνεννοηθείς με έναν άνθρωπο όταν βρίσκεται σε άλλη συχνότητα? Με την εξομολόγηση πετάει ο άνθρωπος από μέσα του ό,τι άχρηστο έχει και καρποφορεί πνευματικά. Μία μέρα έσκαβα στον κήπο μου για να φυτέψω λίγες ντοματιές. Εκείνη την ώρα ήρθε κάποιος και μου λέει «Τι κάνεις, γέροντα?» «Τι να κάνω», του λέω, «εξομολογώ τον κήπο μου». «Καλά, γέροντα», μου λέει, «χρειάζεται και ο κήπος εξομολόγηση?» «Ασφαλώς χρειάζεται. Έχω διαπιστώσει πως όταν τον εξομολογώ, βγάζω δηλαδή έξω πέτρες, αγριάδες, αγκάθια κτλ., τότε βγάζει επίσημα κηπευτικά, αλλιώς οι ντομάτες γίνονται κιτρινιάρικες, κακιχτικές. «Γέροντα, όταν στον αγώνα μου έχω πτώσεις, πανικοβάλλομαι». «Μη φοβάσαι, αγώνας είναι και θα έχουμε και τραύματα. Με την εξομολόγηση αυτά θεραπεύονται. Βλέπεις στρατιώτες στον πόλεμο, όταν τραυματίζονται πάνω στη μάχη, τρέχουν αμέσως στο γιατρό. Δένουν το τραύμα τους και συνεχίζουν να πολεμούν φιλότιμα. Εν τω μεταξύ αποκτούν και πείρα από τον τραυματισμό και προφυλάγονται καλύτερα ώστε να μην ξανατραυματιστούν. Έτσι και εμείς, όταν τραυματιζόμαστε πάνω στον αγώνα μας, δεν πρέπει να δειλιάζουμε, αλλά να τρέχουμε στο γιατρό, στον πνευματικό και να του δείχνουμε το τραύμα μας, να θεραπευόμαστε πνευματικά και πάλι να συνεχίζουμε τον καλό αγώνα. Κακό είναι όταν δεν ψάχνουμε να βρούμε τους φοβερούς εχθρούς της ψυχής, τα πάθη, και δεν αγωνιζόμαστε για να τους εξοντώσουμε. Γέροντα, μερικοί από φιλότιμο δεν πάνε να εξομολογηθούν. Αφού μπορεί να ξανακάνω το ίδιο σφάλμα, λένε, για ποιο λόγο να πάω να το εξομολογηθώ? Για να κοροϊδεύω τον παπά? Αυτό δεν είναι σωστό. Είναι σαν να λέει ένας στρατιώτης όταν τραυματίζεται, αφού ο πόλεμος δεν τελείωσε και μπορεί πάλι να τραυματιστώ, γιατί να δέσω το τραύμα μου? Αλλά αν δεν το δέσει, θα πάθει αιμορραγία και θα πεθάνει. Μπορεί από φιλότιμο να μην πηγαίνουν να εξομολογηθούν, τελικά όμως αχρηστεύονται. Ο διάβολος, βλέπεις, εκμεταλλεύεται και τα χαρίσματα, π.χ. το φιλότιμο. Αν δεν καθαρίσουμε με την εξομολόγηση την ψυχή μας, όταν πέφτουμε και λερωνόμαστε, σκεπτόμενοι ότι πάλι θα πέσουμε και θα λερωθούμε, προσθέτουμε λάσπες πάνω στις παλιές λάσπες και είναι δύσκολο μετά να καθαρίσουν.